Μια ερώτηση θα σας κάνω. Ξέρετε τι πίνω? Όχι, δείτε και πείτε μου αν ξέρετε τι πίνω. Είναι τσάι μαύρο? Είναι καφές ελληνικός? Είναι νεσκαφέ, σουρωτό? Τι είναι? Αφού δεν ξέρετε, είστε στο σωστό κανάλι. Κάντε μια εγγραφή. Ναι, κάντε και μια εγγραφή. Θα θυμάστε βέβαια που πήγα στο μεγαλοκατάστημα με τα χρωματιστά γράμματα και πήρα κουτάκια, Με μια ματιά που τους έριξα, ένιωσα ότι μάλλον χρειαζόμουν κι άλλα τόσα. Φεύγω. Να προσέξεις τα κουτάκια, μικρή, εντάξει? Δεσποσίνη Μαρία! Δεσποσίνη Μαρία! Έλα, τι θες? Βγαίνουμε τώρα. Θέλω να μου πεις μια ιστορία. Αυτό θα κάνουμε, θα πούμε μια ιστορία. Ναι, αλλά να είναι ωραία, να μην έχει μέσα δράκους. Όχι, δεν θα έχει δράκους, θα είναι DIY. Θα κάνουμε χειροτεχνία δηλαδή? Ναι, άμα είσαι φρόνιμη θα σου δώσω και σένα λίγη κόλλα. Όλα ξεκινήσαν εδώ και κάτι μήνες. Δεν ξέρω αν θυμάστε, αν παρακολουθείτε τα βιντεάκια μου, προσπαθώ να κάνω μία ανακαίνιση σε αυτό το διάδρομο. Και από τα πρώτα βιντεάκια που γύρισα ήταν που σας έλεγα πόσο στενός είναι αυτός ο διάδρομος και αν μετρήσεις από εδώ μέχρι εκεί είναι ούτε μέτρο, είναι 97 πόντους. Εδώ σας είχα πει ότι δεν μπορεί να πει κανένα επιπλάκι και πράγματι έτσι είναι, γιατί τα επιπλάκια που πουλάνε στην αγορά, τα πιο στενά που υπάρχουν είναι των 30 πόντων, δηλαδή κάπου εδώ. Και έτσι δεν θα μπορούσε κανείς να περάσει από αυτό το διάδρομο. Κάτι που θα μπορούσε να ήταν ιδανικό θα ήταν αυτή η διάσταση εδώ, που είναι 15,5. Μια ωραία μέρα μπαίνω εγώ στο πολυκατάστημα με τα πολύχρωμα χρώματα. Σας το λέω έτσι γιατί δεν είμαι sponsor, δεν είναι sponsor μου, έτσι. Λοιπόν, και βρίσκω αυτά εδώ τα κουτάκια που τα μετράμε και τα βρίσκουμε 10 πόντους. Δηλαδή πιο λίγο και από αυτό το ξυλάκι, 5 πόντους λιγότερα. Και έτσι μου ήρθε η ιδέα. Το κάθε κουτάκι αυτό έκανε 99 cents. Θα μπορούσε οποιοσδήποτε να τα αγοράσει, να αρχίσει λίγα και να τα παίρνει. Αυτό ακριβώς έκανα κι εγώ. Κάθε εβδομάδα μου περίσσευαν λεφτά από τη λαϊκή, πήγαινα και αγόραζα μερικά κουτάκια μέχρι που ολοκλήρωσα τη συλλογή μου και έτσι έφτιαξα αυτό το μικρό επιπλάκι για να δω πώς θα πάει και αν η φαντασία μου μπορεί να γίνει πραγματικότητα. Και μετά κατέληξα σε ένα άλλο επιπλάκι. Λοιπόν, 10 πόντι είναι μέχρι εδώ. Έτσι. Οπότε μια χαρά θα μπορούσε να είναι ένα επιπλάκι με 10 πόντους εδώ και παραμένει όλος αυτός ο χώρος να στρίβεις με το καρότσι της λαϊκής, με τα ψώνια σου, με τις τσάντες σου, με οτιδήποτε και να προχωράς αυτόν τον ωραιότατο διάδρομο που έχει θέμα την άνοιξη. Ήρθες. Κοίτα, σου φτιάξα πύργο για να μένεις, να έρθει και ο υπότης, να σ' αγαπήσει και να σε παντρευτεί. Εσύ τι μου έφερες, Σου φέρα κουτάκια και μόνο κουτάκια. Και
δεν μου λες τι θα τα κάνουμε τόσα τουρτάκια. Εδώ έχει και σιρταράκι βλέπω. Θα δούμε στο Pinterest τι υπάρχει σε επιπλάκι με πολλά κουτάκια και θα πάρουμε ιδέα. Εάν δεν τρελαθώ σήμερα με το φεγγάρι φράουλα, δεν ξέρω πότε θα τρελαθώ. Μου είπε, πάρε λέει 4 νούμερα, όχι όποια και όποια. Θα πάρεις λέει το 9, το 8, το 7 και το 6. Θα σχηματίσεις 13 ζευγάρια, μία τριάδα, και θα αφήσεις και ένα μόνο. Τι εννοεί το παγανό? 9, 8, 7, 6, 13 ζευγάρια, μία τριάδα και ένα μονό. Σωστή σπαζοκεφαλιά. Άμα τη λύσω λέει, τότε θα έχω ένα μικρό επιπλάκι για το διάδρομό μου. Θα έχω ένα μικρό επιπλάκι για το διάδρομό μου. Τώρα που είναι, πήρε τη σκούπα και έφυγε. Αν έχεις απορία, δεν θα μπορέσεις να τη λύσεις. 13 ζευγάρια. Εμένα μου ήρθε μια τρελή ιδέα. Να κολλήσω ανά 2 τα κουτιά και να δημιουργήσω 13 ζευγάρια. Λέτε να είναι αυτή η λύση? Ποιος ξέρει. Θα δοκιμάσουμε. Κάνουμε έτσι λοιπόν. Κάπως έτσι λοιπόν πήρα τη μεγάλη απόφαση να βουτήξω την οδοντόβουρτσα μέσα στην κρυσταλλιζέ κόλλα, την κόλλα για ξύλινες επιφάνειες, και άρχισα να την αλήφω στις πλαϊνές επιφάνειες των κουτιών και να τα κολλάω ανά 2 μεταξύ τους, ακριβώς για να φτιάξω 13 ζευγάρια. Έτσι. Και λέω, σου βάλω και ένα λαστιχάκι. Έτσι. Τώρα εσείς βλέπετε εδώ πέρα που έχουν λερωθεί. Όσο είναι ακόμα νωρίς, παίρνουμε ένα βρεγμένο πανί και καθαρίζουμε την κόλλα, γιατί ακόμα η κόλλα μπορεί να διαλυθεί με το νερό. Πάμε να το κάνουμε. Έχουμε βρέξει το πανάκι μας και κοιτάτε εδώ, κάνουμε έτσι, έτσι. Μου βάλει και το λάστιχο. Ξαναβάζουμε το λάστιχο.
ήταν εύκολο. Έτσι δεν είναι? Και μετά τα κολλάμε αναμεταξύ τους. Έτσι. Και το λαστιχάκι. Και κάνουμε ό,τι είπε το παγανό. 13 φορές το ίδιο πράγμα. Ανά 2 τα ποτάκια. Τρία, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ζευγάρια, μία τριάδα και ένα μονό. Δεν ξέρω αν έχω κάνει καλά. Πιστεύω ότι κατάλαβα περίπου τι ήθελε να κάνω. Αν τα έχω κάνει σωστά, αυτό θα το δούμε αύριο, όταν ο ήλιος θα λάμψει. Την επόμενη μέρα, ξαναήρθε η μάγισσα Σιρικέλα και άφησε καινούργιες οδηγίες. Τις έγραψε στο μικρό πινακάκι και έφυγε. Τότε ήταν που πήραμε κι εμείς την απόφαση τα ζευγάρια τα κουτάκια που είχαν κολλήσει καλά αναμεταξύ τους, αφού είχαν μείνει 24 ώρες δεμένα με το λαστιχάκι, να τα βάλουμε το ένα πάνω στο άλλο κολλώντας τα, να σχηματίσουν 6 τετράδες. Μας περίσσεψε ένα ζευγάρι και μια τριάδα που είχαμε από την προηγούμενη μέρα και ένα μονό. Να τα, βγήκανε οι οδηγίες της μάγισσας Σιρικέλας.
τρίτη μέρα εμφανίστηκε χαροπή η μάγισσα να δει, λέει, την πρόοδό μας. Μας κοίταξε προσεκτικά, είδε και τι είχαμε κάνει πάνω στο τραπέζι της κουζίνας, πήρε το πινακάκι και άφησε καινούργιες οδηγίες και μετά φρουπ και εξαφανίστηκε. Και αφού πέρασε ένα 24ωρο, αρχίσαμε κι εμείς να κολλάμε τη μία τετράδα των κουτιών πάνω στην άλλη τετράδα των κουτιών και προσέχαμε τα πάνω ανοίγματα των κουτιών να είναι σε μία σειρά, μην τα βάλουμε ανάποδα. Την τέταρτη μέρα η Μαΐσα Σιρεκέλα πέταγε γύρω από την πολυκατοικία και μας φώναζε από μακριά: «Βάλτε τη μια οχτάδα πάνω στην άλλη και θα ξανάρθω». Έτσι κι εμείς αρχίσαμε να κολλάμε τη μία οχτάδα κουτιών πάνω στην άλλη οχτάδα κουτιών και προσέχαμε τα ανοίγματα να είναι όλα προς τα πάνω. Την άλλη μέρα, όταν είχαν κολλήσει όλα τα κουτάκια καλά, πιάσαμε το μονό κουτάκι και το κολλήσαμε στην τελευταία διάδα που είχαμε και όλο αυτό τα στέγνωσε στην τελευταία τριάδα που είχαμε και όλο αυτό που στέγνωσε το βάλαμε κάτι σαν σκεπή πάνω στον πυργίσκο και δημιουργήθηκε ένα έπιπλο εσκαλιέ. Τι να εννοεί, ρε παιδί μου, όλα τα άλλα τα καταφέραμε. 9.876. Μήπως να πάω να παίξω λότο? Τι να πάρω λαχείο? Τι να κάνω? Δεν μπορώ να καταλάβω. Ωραία, το φτιάξαμε αυτό. Και μετά τι? Βρε, λες να εννοούσα αυτό, το έχουμε μπροστά στα μάτια μας και δεν το παίρνουμε είδηση. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Αχα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Και 1, 2, 3, 4, 5, 6. Αυτό εννοούσε η μικρούλα, η μαγισσούλα. Μας έδινε καλλιτεχνικές οδηγίες. Φυσικά και θα σου δώσω εγώ οδηγίες, αφού εγώ έφτιαξα το επιπλάκι της γιαγιάς Ευτέρπης και της θείας Βυργινίας στο Παρίσι. Τώρα αυτό θέλω να το πάω που αλλού, όχι που αλλού. Σωστά μαντέψατε, στο διάδρομο. Ωραία τα θολίσα. Είναι πολύ βαρύ, αυτό έχω να σας πω. Να δω πώς θα το κάνω. Φοβάμαι κιόλας. Αλλά μπα, είναι τόσο καλά κολλημένα. Δεν ξεκολλάνε με τίποτα, απλά είναι βαρύ. Τώρα εμένα, δεν ξέρω, κάτι δεν μου πάει καλά. Εσάς μπορεί να σας αρέσει και να πείτε «Α, τι ωραία ιδέα, θα την κάνω κι εγώ». Αλλά πιστεύω ότι η λεπτομέρεια
είναι που ομορφαίνει κάποια πράγματα και κάποιες γωνιές. Και εδώ αν προσέξετε, έλα καμεραμάν, έχει κενό. Βλέπετε, έχει αυτό το κενό. Αυτό το κενό μετά από λίγο καιρό θα έχει γεμίσει φουσφουλάκια και σκόνη. Γι' αυτό πρέπει να βρούμε έναν έτσι άλλο τρόπο να κάνουμε αυτό το επιπλάκι που φτιάξαμε να ακουμπάει στον τοίχο. Και αυτό θα σκεφτούμε τώρα πώς θα το κάνουμε. Τότε ήταν πάλι που η μικρή μαγισσούλα άρχισε τις συμβουλές. Να καρφώσεις από κάτω ποδαράκια ξύλινα, να είναι ψηλά. Όχι. Να βιδώσεις από κάτω μεταλλικά ποδαράκια με 3 σύρματα. Το ζητούμενο είναι να κόψουμε μια ξύλινη πλατφόρμα για τον πυργίσκο μας που λέει και η μαγισσούλα. Και τι κάνουμε γι' αυτό? Ακουμπάμε το ξυλάκι μας πάνω στο τραπέζι, παίρνουμε 4 κουτάκια, έτσι, τα βάζουμε στη σειρά, γιατί το πλάτος είναι όσο 4 κουτάκια. Λοιπόν, τι είναι αυτό που θέλουμε, ποιος είναι ο στόχος μας? Θέλουμε όταν θα φτιάξουμε αυτή την πλατφόρμα να υπερπηδήσει σε ύψος το σοβατεπί και να κουμπίσει αυτό το κομμάτι στον τοίχο. Όταν θα κουμπίσει αυτή η μεριά στον τοίχο θα βοηθηθεί και ο πυργίσκος μας. Κοιτάτε πόσο εύκολο είναι. Θα πάμε τα κουτάκια μας πίσω, έτσι. Βλέπετε. Και βλέπουμε αμέσως τα κουτάκια μας σε στοίχηση. Στρίβουμε έτσι το ξυλάκι για να το δείτε κι εσείς και προσπαθούμε να αφήσουμε από εδώ 2 πόντους και την άλλη μεριά άλλους 2 πόντους. Έτσι, να είναι τα κουτάκια απάνω στην ξύλινη πλατφόρμα σε συμμετρία. Τώρα με βλέπετε με αυτά το ξύλο, ένα δεύτερο ξύλο. Είναι επειδή δεν έχω χάρακα. Και θέλω εκτός τους 2 πόντους που έχω αφήσει εδώ και τους 2 πόντους που έχω αφήσει εδώ, να αφήσω και εδώ μπροστά άλλους 2 πόντους. Λοιπόν, τι θα κάνω? Αυτό, θα βάλω τα δαχτυλάκια μου έτσι. Και λέω να τραβήξω μια γραμμή. Έτσι απλά. Ορίστε. Κατεβάσω αυτό από εκεί. Και έχω εδώ ένα μαρκαρισμένο ξυλάκι. Δεν μένει τίποτα άλλο παρά να το κόψουμε. Τώρα αυτά πώς τα λένε? Εγώ τα έχω ακούσει νταβίδια, άλλοι τα λένε βίδες, άλλοι τα λένε μέγενες. Αν και ξέρω ότι η μέγενη είναι κάτι αντίστοιχο που σφίγγει ένα μέταλλο ή ένα ξύλο και είναι σταθεροποιημένο στο τραπέζι εργασίας. Τώρα εμείς εδώ στο σπίτι, ποιο τραπέζι εργασίας? Θα πάρουμε την καρέκλα και θα την ακινητοποιήσουμε.
Τέλειο! Αυτά όταν τα πρωτοέπιασα μου φύγε το χέρι, αλήθεια είναι, γιατί είναι αρκετά βαριά. Νιώθω ότι είναι τουλάχιστον μισό κιλό το καθένα, αλλά η αλήθεια είναι ότι κάνουν πολύ καλή δουλειά. Με αυτά έχω σταθεροποιήσει και 3 μέτρα ξύλο. Πουλάκι, να σου πω ένα μυστικό. Η Δεσποσίνη Μαρία είναι δυναμική γυναίκα. Πρέπει να τη μάθουμε ξυφασκία. Πάμε να δούμε τι έγινε τελικά, πώς εξελίχθηκε η κατάσταση με το ξυλάκι. Το βλέπετε, αυτό είναι το σοβατεπί. Για αυτά τα σοβατεπί έχουν τσακωθεί πολλά ζευγάρια και πεθερές έχουν κάνει τη ζωή δύσκολη στις νύφες του. Δεν καθάρισες το σοβατεπί. Εδώ έχει σκόνη. Και διάφορα τέτοια. Βέβαια δεν είναι θέμα επί του παρόντος. Εμείς κάναμε μία πονηριά για να περάσουμε πάνω από το σοβατεπί. Το επιπλάκι το δικό μας δεν έχει ποδαράκια. Απλώς θα τοποθετήσουμε κάποια κουτάκια που μας περίσσεψαν. Κοιτάτε να δείτε πόσο εύκολα είναι τα πράγματα. Βάζεις 4 κουτάκια έτσι στη σειρά και ήδη, έλα κάμεραμαν κοντά, το κουτάκι ξεπερνάει σε ύψος το σοβατεπί. Το κακό είναι ότι αφήνει αυτό το κενό. Αυτό το κενό έρχεται να καλύψει το ξυλάκι που φτιάξαμε. Για κοιτάξτε τώρα εκεί, σχηματίσει γεφυράκι. Βλέπετε? Και πάει και κουμπάει τοίχο. Οπότε ο πυργίσκος που θα μπει εδώ πάνω, ελπίζω να κουμπάει στον τοίχο. Για να δούμε. Είναι έτσι τα πράγματα? Είναι και βαρύ. Ορίστε. Τοποθετήσαμε και τον πυργίσκο μας και για κοιτάξτε τώρα, έχει κλείσει όλη τη μεριά. Είναι πολύ πιο ωραίο. Πουλάκι, ξέρεις εδώ πόσα κουτάκια είναι? Είναι 40.
τα 40 κύματα, οι 40 κλέφτες, οι 40 κάμαρες, τα 40 βότσαλα, τα 40 πέρα.